Φίλες και φίλοι της Ανόρθωσης, κυρίες και κύριοι, γεια σας. Σε άλλη μια εκπομπή Man to Man. Φιλοξενούμε τους παλιούς ποδοσφαιριστές της Ανόρθωσης για να τους δώσουμε την ευκαιρία να θυμηθούν παλιές στιγμές, να θυμούνται οι παλιότεροι αλλά και να μαθαίνουν οι νεότεροι, και αυτό είναι και το πιο σημαντικό. Σήμερα μαζί μας είναι ο Βάσος Λάρκο, παλιός ποδοσφαιριστής της Ανόρθωσης, που στη συνέχεια είχε παίξει στον Ασίλ και εγκαταλείποντας το ποδόσφαιρο, αντί να ακολουθήσει την πεπατημένη που ήταν η προπονητική, έγινε διαιτητής. Θα μας τα πει όμως ο ίδιος, να δούμε πόσο ξύλο έφασε σαν διαιτητής και τι είδε μέσα στα γήπεδα σαν διαιτητής. Ο Βάσος Λάρκο, ο οποίος επίσημα πήγαινε από το 60 στην Ανόρθωση, από το 65 έως το 72 ήταν στην πρώτη ομάδα, με 78 αγώνες, 5 τέρματα, από τα οποία 62 αγώνες ήταν για το πρωτάθλημα, 13 για κύπελλο, 2 στην Ευρώπη, 72-74 στον Ασίλ, στη Λύση και αργότερα μέσα στη Λεμεσόν μέχρι το 77. Πανηγύρισε την κατάκτηση του τελευταίου κυπέλλου πριν τον πόλεμο, του 74, που ήταν το κύπελλο του 71, σε διπλών τελικών απέναντι στην Ομόνια, και την ίδια χρονιά είχε αγωνιστεί και 2 φορές στα ευρωπαϊκά παιχνίδια κύπελλο κυπελλούχων τότε με την Μπέρσοπ Βελγίου. 0-7-0-1, 2 ήττες για την Ανόρθωση. Αγαπητέ Βάσο, ποια ήταν η πορεία σου, πώς βρέθηκες στην Ανόρθωση? Ήσουν Ανόρθωσιάτης στην Κοντέα ή έπαιξες στην ομάδα της Κοντέα, στην ΑΝΕ ή την ΑΕΚ? Έχω παίξει στην ΑΝΕ και με ανακάλυψαν το ΑΠΟΕΛ και ο Ασίλ τότε, όταν ήμουν νεαρός. Αλλά αντί την κίτρινη φανέλα προτιμήσατε την μπλε? Ναι, μετά λόγω του ότι εντάξει, είχα περισσότερο επαφή προς την Αμμοχωστό παρά Λευκοσία. Ήρθα στο γυμνάσιο Αμμοχώστου, έτσι γραφτήκα στην Ανόρθωση. Αλλά μόνος σου εγκούντισες στις γραφτές? Δεν είναι μόνος μου, οπωσδήποτε. Έχω και εγώ τον πατέρα μου, τον δεύτερον, ο οποίος είναι ο Αντώνης ο Παπαδόπουλος. Και για να μην... Υπήρξε και καθηγητής σου? Βεβαίως ήταν καθηγητής μου. Την εποχή εκείνη το 60 είχε δημιουργήσει 2 ομάδες ακαδημίας στην Ανόρθωση. Ο Αντώνης ο Παπαδόπουλος έπιασε τους μαθητές που είχαν από πρώτη μέχρι τρίτη και από τετάρτη μέχρι έκτη. Και έκαμε 2 γκρουπ ακαδημίες. Από αυτούς τους παίχτες έχω βγει, εκτός από το υποφαινόμενο, ο Μέρτακας, ο Παναγίδης, ο Φάνος, ο Θεόδωρος, βάση περιπτώσει εδώ στην ναι. Θυμάμαι που είχαμε, όταν μας έπαιρνε και παίζαμε κόντρα δίδερμα με την πρώτη ομάδα και είχαμε να κάνουμε με Σαΐλη, τον μεγάλο Σαΐλη, τον Μιχάλη τον Μακαρίτη, με Παμποκαραλάμπους, Αμίνα, με και τόσα ονόματα της μεγάλης κυρίας. Εγώ ξεκίνησα να παίζα σέντερφορ. Ήμουν γκολφής. Στα δεύτερα έπιασα ένα πρωτάθλημα την προηγούμενη χρονιά, έβαλα 45 γκολ. Στα δεύτερα. Ποιος σε μετατρέψε στην μπακ? Ο Πανίκος Ιακώβου, 69 έπαιξαν μπακ. Με τους υπόλοιπους έπαιζα χαφ και μπροστά. Αριστερός μπακ? Αριστερός μπακ, ο Πανίκος Ιακώβου. Έπαιξες και δεξής μπακ όμως? Εντάξει, οπότε είχε έναν και ομάδα, αλλά συνήθως ήταν αριστερός. Ναι. Θυμάσαι ποιο ήταν το πρώτο επίσημο σου παιχνίδι στην Ανόρθωση? Το πρώτο επίσημο παιχνίδι ήταν με το ΑΠΟΕΛ μέσα στη Λευκοσία και κερδίσαμε 2-1. Και έβαλα 2 τέρματα. Γι' αυτό να θυμάμαι. Τώρα, έπαιζε τότε στο πόλη, θυμούμαι Μαυρουδής τερματοφύλακας, έπαιζε ο Νίκαρος, έπαιζε ο Λεωνίδας, έπαιζαν τόσοι Πορτάκης, τόσοι και τέτοια ονόματα, μεγάλα ονόματα. Και θυμούμαι που ο Πάμπος ο Χαραλάμπους, όταν ξεκινήσαμε μες στο λεωφορείο που πιέναμε, λέει μου, Βάσο, να με παίξεις σήμερα και κάθε κόλπο να βάλεις να πιάσεις 3 λίρες. Έβαλα και γκολ πια 6 λίρες. Έπια το πριν.
Άρα υπήρχαν και τότε κάποια κίνητρα για τους παίκτες που παίζα βέβαια για τη φανέλα και γιατί τους άρεσε. Όμως οι παράγοντες ή και οι φίλοι πολλές φορές θέλαν να σποσάρουν τους παίκτες για να παίξουν. Κατάκτηση του κυπέλλου ήταν θεωρώ κορυφαία σου στιγμή με την ανόρθωση. Είναι σίγουρα, διότι εγώ είχα την τύχη να παίξω με αρκετούς παίκτες από την παλιά μεγάλη κυρία. Δεν έφτασε να πανηγυρίσεις πρωτάθλημα. Δεν έφτασα όμως να πάρω, διότι εγώ με έφερνα σαν νεαρό μέσα στην ομάδα μετά από το 1963-1964, μετά από το κύπελλο ανεξαρτησίας, αυτά που έπιασαν οι ανόρθωσοι τότε, δεν είχαμε τίτλους. Ήταν μια πολλά δύσκολη μεταβατική περίοδος της ανόρθωσης, αλλά θυμάμαι ότι είχα δίπλα μου τον Άσπρο, είχα τον Θωμάν, είχα τον Καράν, είχα αυτούς που είπα προηγουμένως, τόσους παίκτες που έχουν παίξει. Δεν ήμουν βασικός σίγουρα, βασικός από το 1965 και μετά έγινα. Εντάξει, στην πορεία είχαμε αλλάξει προπονητές, ήρθε ο Σιμονόφσκι, ο οποίος σαν να μην με χωνεύε πολύ, με παραγνώριζε κάπως. Και έφτασε και ο Χόμποτ. Βεβαίως. Ήταν ο Χόμποτ, ο Ανδρέας ο Λαζαρίδης και ο Πανίκος ο Ιακώβου. Ο Πανίκος ο Ιακώβου, δεν ξέρω πώς, ήταν τότε άρχισαν να παίζουν το ποδόσφαιρο να επιτίθενται τα μπακ και επειδή εγώ ήμουν είτε εξωαριστερά είτε στο τερφόρ είτε χαφ και έφευγα, λέει σου να το βάλουμε πίσω. Δεν έρχεται να ξεκινά. Και έτσι ξεκίνησε με μπακαριστή. Συνυπήρξετε και συμπαίκτες με τον Πανίκο. Ναι. Προπονητής σου στην ανόρθωση, προπονητής σου στο Ασίλ, ναι. Ναι. Και στα τρία. Τελικός κυπέλλου λοιπόν, διπλός. Τι αναμνήσεις σου? Οι αναμνήσεις είναι αυτοί που ανάφερα εκτός προγραμμάτων. Όταν, παρά το ότι ήμουν βασικός στην ομάδα, όταν πήγαμε στο κέντρο, τέλος πάντων σε κάποιον κέντρο και να ξεκουραστούμε να φάμε κάτι για το μεσημέρι πριν τον αγώνα και έκαμε τη θεωρία και έδωσε την ομάδα ο Πανίκος, με αναφέρει εμένα, έβαλε το Τσοφί. Το Τσοφί έρχεται από τραυματισμό. Προτίμησε ο άνθρωπος να βάλει το Τσοφί. Εγώ για τα κλάματα. Για να καταλάβετε πώς νιώθαμε τότε. Να παίξεις έναν τελικό, να είσαι βασικός και να με σε βάλω και τα κλάματα. Και τρέχαν να με παρηγορήσουν οι υπόλοιποι. Εν πάση περιπτώσει, πήγαμε στο γήπεδο, κάθομαι στον πάγκο, στα 4 λεπτά χτύπησε ο Τσοφής. Παθαίνει υποτροπή το τραύμα του και μπήκα μέσα. Χαρακτηριστικά, να πω ότι στο παιχνίδι εκείνο έβαλε μας τον γκολ πρώτος ο Καγιάφας, 1-0, και σε 3-4 λεπτά με ασύτητική μου έβαλε τον γκολ ο Σολιάς και σοβαρίσαμε. Το assist το κερδίσες τώρα που υπάρχει και τη λέξη. Παλιά τους εσπάσεις με assist καταγραφούνταν με τίποτα. Ναι, τώρα επειδή δεν μάθαμε τώρα λέμε τες assist. Θυμάσαι τους πανηγυρισμούς? Εκεί, έχω και φωτογραφίες μες στο θάρρος. Άρχες φωτογραφίες. Φωτογραφίες που κρατούμε τα κύπελα, εγώ και ο Κοτσιρής τώρα μπροστά και άλλος πίσω, έτσι. Πήρε το έσω, Φαντάσου, γύρισε την επαρχία ρούλη. Το κύπελο, ναι, γύρισε την επαρχία ρούλη. Ο κόσμος... Υψούσε για τίτλο μετά από τόσα χρόνια πιάνε ένα κύπελο, μετά το 1963, ήταν το 72. 71-72 περίοδος. 70-71, ναι. 71 τον Μάιο, Ιούνιο, το δεύτερο παιχνίδι. Εντάξει, ο κόσμος διψούσε. Πήγαινε, γέμασε το γήπεδο του Γάσια, δεν ξέραμε πού βρισκόμαστε. Και μετά χάθηκε και το γήπεδο και ακούσαμε ότι περιφέρονται ότι δεν υπάρχει. Είχε πριν το κυπέλλο? Κάτι είμαστε εδώ. Έναν τραπέζο να υπάρχει. Όχι, για έναν μπουκάμισον νομίζω. Μπουκάμισον? Ναι, νομίζω, δεν θυμούμαι μας έδωσαν λεφτά. Για να είμαι ειλικρινής, όχι, αλλά είχαμε τα τυχερά μας μετά από εκείνο. Πήγαμε Βέλγιο, πήρε μας ο Σάκης, ένας πλούσιος Κυπρέος που είχε αρκετά ξενοδοχεία στη Σκωτία. Πήρε μας 15 μέρες, γύριζε μας στην Αγγλία, τη Σκωτία, κερδίσαμε κάτι που το κύπελλο. Θυμίσουμε ότι στο Πανεπτικό στο Γάσια το τέρμα πήγε στο 104, έχει παράταση και εκείνο. Παράταση και ο Αντωνάκης με ο Μοναγίδη. Θα παίρναμε για πέναρτη στο τέλος. Αναφέρω και τα ονόματα που έχουν παίξει και στους δύο τελικούς μαζί. Φάνος, Μέρτακας, Χατζηγιάννης, Λάρκου, Σαΐλης, Θεοχαρίδης, Σολέας, Μάντης, Αντωνάκης, Κοκκινής,
Παναγίδης και Τοφής. Άρα, άμα παίζω Μέρτακας, έπαιζε δεξιμπάκ. Όχι, ο Μέρτακας αριστερά ήταν τρίτο μπακ με Σέιλι. Διότι ο Χατζηγιάννης αριστερά. Ο Χατζηγιάννης ήταν δεξιά και εγώ αριστερά. Ο Τοφής δεν Δάσκαλος ο ήταν. Χατζηγιάννης έπαιζε αριστερά κάποτε. Ο Χατζηγιάννης όχι, αριστερά δεν έπαιξε. Ενώ έπαιζα εγώ δεν έπαιξε. Αλλά μετά νομίζω αν έπαιξε μετά από εφία και εγώ. Ο Χατζηγιάννης είναι σπουδαίος νομίζω, δεν ξέρω. Κάτι πήγε σπουδαίος. Και ο δύσκολος αντίπαλος σου, θυμάσαι το. Σαν αμυντικός. Σαν αμυντικός. Ναι, εσύ σαν αμυντικός ποιος ήταν. Κοίτα, όταν έπαιζα δεξιά ήταν ο Κανάρης. Έπαιξα ορισμένες φορές, δηλαδή έβαλες με σκόπιμα έμαθος εννοώ. Οι προπονητές να μαρκάρουν τον Κανάρη, ειδικά ο Πανίκος ο Ιακώβου. Δεν ξέρω ότι ήμουν δυνατός. Το Κανάρης ήταν να πιάσει την μπάλα τεχνίτης. Έφευκε την μπάλα. Η μπάλα έφευκε, αλλά ο Κανάρης δεν έφευκε. Βάζεις κοτσίνες στην καρδιά σου. Όχι, κοτσίνη όχι. Κίτρινες πολλές. Μα δεν είχαμε τότε έτσι πράγμα. Ύστερα προς το τέλος αρχίσαν οι κίτρινες. Με την περίπτωση με τον Ασίλ και μετά. Πώς βρεθήκες μετά στον Ασίλ? Κοίτα να δεις. Πόσο χρόνο τότε? Το 72 που ήρθα ήμουν 25 χρονών. 25 χρονών. Έπρεπε να καθάρισε η αόρθωση και έφυγε επαγγέλμα. Όχι. Η αόρθωση είχε αγοράσει το Στέφανο. Είχε αγοράσει το Στέφανο. Με το Στέφανο έχω παίξει ένα χρόνο μες στην ανόρθωση. Και το 72 έπαιξε μαζί με τον Αχιλλέα. Ήταν να πιάνε τον Αχιλλέα. Αν θυμάσαι. Μετά. Και με τον Αχιλλέα ο Πελεκάνος για να τον πιάσει τα ξέρουν διάφορους παίχτες να έρθουν στον Ασίλ. Και είπε μου και εμένα. Εντάξει, αφού με θέλετε. Είναι φάση που ήρθε μια εντεκάδα περίπου. Ναι, εγώ, ο Παναγίδης, ο Τωρής, ο Όρος, ο Φλόρης, οι διάφοροι. Πολλοί. Θυμίσουμε και για την Ευρώπη, όταν επειδή συνάφεραν τον Στέφανο Βάσος, ότι εναντίον της Μπέρσοτ Βελγίου, με διπλήν ήταν 7-0-1-0 και τα δύο εκτός. Είχαν παίξει Φάνος, Μέρτα, Καζλάρκου, Στέφανος, Δημήτρης Σαΐλης, Αρτέμις, Σότος, Σολέας, Χατζηγιάννης, Μάντης, Ρούβαλης, Βαφόπουλος, Παναγίδης, Τοφής και Αντωνάκης. Συνολικά και στα δύο παιχνίδια είχαν αγωνιστεί αυτοί. Κάποιες άλλες όμορφες στιγμές στην όρθωση και γενικά στην καριέρα σου. Αν δεν είπαμε για το Ασίλ, πρώτη χρονιά που ήρθες ήταν πρώτη κατηγορία, 72-73. Υποβιβάστηκε και στην επόμενο χρόνο 73-74 κατέκτησε τον τίτλο Β' κατηγορίας και επέστρεψε στην πρώτη κατηγορία. Δεν πρόλαβε να παίξει στο Γρηγόρης Αυξεντίου στη Λύση και έπαιξε στη Λεμεσόν τα πρώτα χρόνια στην Προσφυγιά. Τα τρία πρώτα στην πρώτη κατηγορία, παρόλο που δεν ίσχυε η διαβάθμιση και το Ασίλ ήταν τελευταίο νομίζω για τα 3 χρόνια. Ναι. Εντάξει, όταν έγινε η Προσφυγιά, εμείς καταλήξαμε στη Λεμεσόν. Ξεκινήσαμε με τον Κωστάκη τον Κοκκινή σαν προπονητή. Είμαστε εκεί ο Φλόρης, ήμουν εγώ, ήταν ο Τέκης, Χριστόφορος, ήταν αρκετοί. Ο Ντάκας, όπως το λέω προηγουμένως. Ο Ντάκας, ναι. Και ξεκινήσαμε, έδωσαμε μια γωνιούα μέσα στο Γάσιο, να προπονιούμαστε. Και ξεκινήσαμε και δημιουργήσαμε ξανά τον Ασίλ να προχωρήσει στην πορεία του. Εντάξει. Οι δυσκολίες της εποχής, οπωσδήποτε. Έχεις όμως και ωραίες αναμνήσεις και από Λύση. Οπωσδήποτε. Δεν είναι λίγες οι αναμνήσεις. Πρώτα ήταν η περιοχή δική μου, έχω εκεί συγγενείς, το όνομα μου είναι Λυσότικο, η γιαγιά μου ήταν από τη Λύση, με το όνομα Λάρκου, από εκεί πήρα το όνομα. Δηλαδή έχω σύνδεση με τη Λύση και συναισθηματική, οικογενειακή κατά κάποιον τρόπο. Οι γονείς σου αντιώθηκαν στο να συνεχίσεις το ποδόσφαιρο τότε, που ξεκίνησες με ορθώση? Κοίταξε, εγώ ορφανεύτηκα από το 1963, από πατέρα. Έφυγα από την Κοντέα το 1963 και ήρθα και εμένα στην Αμόχωστο με τη γιαγιά μου και τον παππού μου. Πήγαινα στο σχολείο, εδώ και στο σχολείο. Ας εγκαλά ο Μακαρίτης ο Αντώνης ο Παπαδόπουλος. Ήταν ο δεύτερος μου πατέρας σε όλα, ενώ ήμουν στο σχολείο. Εντάξει, έγινε αυτό που έγινε. Ασχήμες στιγμές που την καριέρα σου θυμάσαι? Οπωσδήποτε τα δύο σπασίματα σε 6 μήνες.
πόδι. Το πόδι, το δεξί, γνήμη. 3 μήνες να είσαι στον ύψο. Να κάνεις προσπάθεια να ξαναπαίξεις. Γίνεται ο πόλεμος. Πάμε στην Λεμεσό, ξαναπαίζω με την ίδια ομάδα, το Παραλίμνη, και ξανασπάζω το ίδιο πόδι. 2 πόντους πιο πάνω. Και καταλαβαίνεις, αυτό ήταν και η αιτία που σταμάτησα έγκαιρα το ποδόσφαιρο. Και αποφάσισα μετά να πάω διαιτητής. Ήσουν στα... Το 76, 76. 30 κάτι. Όχι, δεν ήμουν 30, ήμουν 29. Ήμουν το 47 γέννημα. Γιατί δεν ακολουθήσεις όμως και εσύ όπως ούλη την εποχή, την προπονητική και πήγες να γίνεις διαιτητής? Εξαιτίας του Πάμπου του Χαραλάμπους. Είπε προηγουμένως ότι ο Αντώνης ο Παπαδόπουλος και ο Πάμπος ο Χαραλάμπους ήταν αυτοί που μας έχουν κάνει ποδοσφαιριστές, αυτούς όλους που ανάφερα πριν. Και ξέχασα και άλλους ακόμα. Μετά που είμαστε στην Αμόχωστο, στη Λεμεσό, ο Πάμπος ο Χαραλάμπους ήταν εκεί. Και ήταν τότε σε επιτροπή διαιτησίας της ΚΟΠ. Οι διαδικασίες ήταν πιο εύκολες τότε, να περάσει τη διαιτησία. Και παρότρινε με να ξεκινήσω. Οι διαιτησίες δεν ήταν πιο δύσκολες. Ξεκίνησα αρχικά από τις μικρές κατηγορίες, αλλά εντάξει, λόγω του... Τότε κάμναν και εποπτεία και διαιτησία. Ναι, και εποπτεία και διαιτησία. Γράφτηκα στο σύνδεσμο το 78 και το έπαιξα τρίτη κατηγορία. Μετά ήρθε έφυγε ο Πάμπος που επιτροπή διαιτησία και ήρθε ο Ριρής στη διαιτησία. Μπορώ να πω ότι είχα ανθρώπους που με γνωρίζανε και κατά κάποιον τρόπο μου έδιναν την ευκαιρία στις μικρές κατηγορίες ώστε να αποκτήσω τις εμπειρίες για να πάω πιο ψηλά. Και το 85 ανέβηκα στην πρώτη κατηγορία. Και φάεις ξύλο στα ιδέα? Ξύλο δεν έφαγα, αλλά παρολίγο να φάω όταν έτρωγε ο Χατζηστεφάνου. Στον υποπτής του έδειξε από εμάς? Κοίταξε, είμαστε μέσα στο συμβούλιο του Συνδέσμου Διαιτητών τότε, ήταν ανεξάρτητος συνδέσμος, δηλαδή δεν είχαμε σχέση με τα σωματεία, με την ΚΟΠ, με τον ΚΟΑ. Υπαγόμαστε στον ΚΟΑ στην ουσία, δηλαδή σε έλεγχο, διαδικαστικά. Και λόγω του ότι είμαστε δίτες, έκαμε ένα παιχνίδι από όλο Ομόνια, νομίζω, μέσα στο Τσίριο. Το 4-4. Και ήμουν εκεί μέσα. Ναι, εντάξει. Έβαλαν τον Τουούρου. Έβαλαν τον Τουούρου, έπαιξα μέσα στα ποδητήρια και εγώ, σύρναν το 80 μπλόξ, σύρναν το πολλά, είδαν ώστε να κλειδώσουμε, δεν και πάθαμε. Για να πάει ένας διαιτητής, ειδικά και τότε εποχή, είναι σημείο ότι είσαι γερός στο μάχη. Όταν πήγαινε να γίνεις διαιτητής, είναι εξώς να σε βρίζουν και στην οικογένεια σου. Ή να σου πετούν μπουκάλια ή να σου βάλουν πόμπες. Σε βρίζα σίγουρα. Σίγουρα είχες αυτά τα στοιχεία. Να σου πω για ένα περιστατικό μετά με Μαλέκο και Σπάγια σε μια διαιτησία. Όμως, εγώ επειδή έπαιξα το ποδοσφαίρο, έξερα την ψυχολογία των παιχτών. Εμίλουν τους. Δηλαδή, δεν ήμουν, ξέρεις, με το παραμικρό, την κάρτα και ξέρω εγώ. Δεν ανέχομαι μόνο να μου τη μιλήσω. Δηλαδή, στα φάουλ τα δυνατά από αυτά, καταλάβαινα τα πιο εύκολα όσο κάποια άλλη. Χωρίς να θεωρώ απεραιφτό λόγο, μου βοήθησε το ότι έπαιξα ποδόσφαιρο. Εσύ να πάρω. Το 1988 έγινα διεθνής, έπαιξα το εξωτερικό, διεθνείς διαιτησίες, πήγα Πολωνία, πήγα Ρουμανία, πήγα Βουλγαρία, παίξαμε ορισμένα παιχνίδια. Εντάξει, τότε δεν υπήρχαν παιχνίδια όπως τώρα για να κάνεις μεγάλη καριέρα. Και έφυγες πότε? Σταμάτησα το 1994. Σταμάτησα. Γιατί σταμάτησα, ναι, διότι είχα ένα πρόβλημα που δημιουργήθηκε τότε με κάποιους παράγοντες, για κάποιους λόγους. Και πήγα είπα στην Ομοσπονδία, η Ομοσπονδία δεν έκανε τίποτα και λέω να αξίζει τον κόπο να συνεχίσω. Και έφυγε. Μες στο γήπεδο των καιρών που σου διαιτητής περισσότερο, άκουες τους παίκτες, άμα μια ομάδα θέλει το παιχνίδι και άλλοι ήταν αδιάφοροι, τους άκουες να το... Δηλαδή κίνηση για να χαρίσουν ένα στο άλλο. Κοίταξε, δεν ακούεις σαν διαιτητής πράγματα, δεν πρόκειται να σου πούσει, μα ξέρεις οτιδήποτε, μες στο γήπεδο.
Δεν ακούσα τις περιπτώσεις. Αλλά από ό,τι λέγεται, από ό,τι ακούγεται, ό,τι ακούγαμε όλοι, ό,τι ακούσετε εσείς, ακούω και εγώ. Όμως δεν μπορείτε να πεις οτιδήποτε συγκεκριμένο να πούμε για κάτι. Είσαι και ιδρυτής της γυναικείας ομάδας Θεία Μοχώστ. Μάλιστα. Η οποία ιδρύθηκε το 1970. 70, όχι, 72 παίξαμε στη Λύση. Είναι. 72 παίξαμε στη Λύση. Κάναμε την το 70, μετά το κύπελλο. Μετά το κύπελλο ήταν μια ιδέα της γυναίκας μου. Είχαμε τότε επαφές και με τις βάσεις και είχαμε και Αγγλίδες ποδοσφαιρίστριες που γνωρίζαν και λίγο το αντικείμενο. Προπονούσα τις μέσα στη Λύση, στο δημοτικό γήπεδο του Θαμοχώστου. Εντάξει, ήβραμε σπόνσορες, δώσαμε μας τα στολές, τα αυτά. Να πούμε ότι η οικογένεια της συζύγου του Βάσου του Λαρκού είναι καθαρό ποδοσφαιρική. Η Ντόρις είναι η σύζυγος του Άλεξ. Η Ντόρις ήταν αθλητικογράφος. Ναι, είμαι μαζί μου. Δεν ασχοληθεί με ποδόσφαιρο, δηλαδή να παίξει. Η Άλεξ ήταν η Κοτσινή και η Λέλια του Σολέα. Και η Λέλια του Σολέα. Σιγάμπρη, πατέρας τους, μαζί με ο Γιώργο τον Βασιλείου, τον κουνιάδον του που επίσης έπαιξε μπάλα και καλαθόσφαιρα και άλλα αθλήματα πολύ, έπαιξε και αυτός στο Ασίλ. Πατέρας τους ήταν ο μακαριστός Κώστας Βασιλείου, ο οποίος έπαιξε και σε Ανόρθωση και σε ΑΕΚ Αθηνών. Και Εθνική Ελλάδος. Και Εθνική Ελλάδος, από τους λίγους παίκτες μαζί με Παυλάκη Βασιλείου. Το 1936 έπαιξε με Εθνική Ελλάδος. Ναι, και μετά από την ιδρύσα την... Μετά από την ιδρύσαμε τη Θέλα, και ο Χαλικώστα, λέω του πρόεδρε, δεν θα κάνουμε λεφτά. Έλα να βοηθήσουμε το σωματείο. Και εδώ. Και τότε στη Λεμεσόν ήταν η Ζαντάρκ, την οποία από Παπαβασιλείου που την έκαμε του Άρη, και είχαμε πια τον τηλέφωνο, λέω του ρε Σπύρο, έτσι και έτσι. Λέει μου καλό, νυχτερινός αγώνας, λέω του να κάνουμε τον πάμε στην Κύπρο. Και εύκολα έχω να το ξέρετε να σου φέρω και το περιοδικό. Το βιβλίο, δεν ξέρω, μέσα στο τηλέφωνο, έχω μέσα στο τηλέφωνο, αλλά δεν ασχολούμαστε τώρα με το. Πάση περιπτώσει, κάναμε τον αγώνα εκείνον, ο οποίος, αν θυμάσαι, μέχρι τους τοίχους, μέχρι το λεωφορείο. Μέχρι το λεωφορείο έξω από το Γιώργο, στέκαμε στις καμπίνες στο λεωφορείο για να βλέπουν το μάτς και κερδίσαμε 2-0. Με Σαλίνα. Του Θαλασσέτη κόρη. Η οποία παίζει ένα καλαθόσφαιρα στην Όρθωση. Βόλεϊ πρέπει. Απομακρυνθήκες από τα γήπεδα μετά την πορεία σου? Όχι. Όχι. Από το 1994 που σταμάτησα, ένα σκουλούκι μέσα μου έτρωμε. Να μπω κάπου για να έχω πρώτη αντίληψη. Και με τις διάφορες γνωριμίες που απόκτησα από το ποδόσφαιρο, διότι αναγκαστικά δεν μπορούσε να κάνει διαφορετικά, προέδρος σωματείων μικρών κατηγοριών, κατάφερα και μπήκαμε στο Διοικητικό Συμβούλιο της ΚΟΠ. Ναι. Έκανα 5 χρόνια εκεί μέσα. Ως το διαιτητό? Όχι. Εκπρόσωπος των μικρών σωματείων. Ρώτα τον Ασίλ που με ψήφιζε. Ο Ασίλ, η Άσσα. Έκαμε και στο Συμβούλιο της ΚΟΠ. 5 χρόνια. Και ήμουν υπεύθυνος με τον Τάκη τον Χαραλάμπους για τη U19 και βοηθός πρώτης ομάδος με τον έκαμε τον Σταύρο τον Παπαδόπουλον προπονητή με τον Πανίκο τον Γεωργίου την πρώτη κατηγορία, ενώ με τον Ανδρέα τον Μιχαηλίδη. Και σήμερα είσαι ενεργός, πάει και βλέπεις ποδόσφαιρο? Λόγω των προβλημάτων των οικογενειακών, με τη γυναίκα μου περισσότερο δεν πάω, αλλά δεν χάνω την τηλεόραση, όλη μέρα είμαι στην τηλεόραση. Μπορεί να βλέπω από Ισπανία μέχρι Γερμανία, μέχρι Ολλανδία, μέχρι τα πάντα. Θα ήθελα να παίζεις σήμερα ποδόσφαιρο με τα δεδομένα που υπάρχουν? Οπωσδήποτε. Διότι είναι κρίμα. Εμείς τότε σε παίξαμε, ευκάλαμε ένα σχετικό όνομα, το οποίο στην πορεία, εμένα τουλάχιστον, όπου πήγαινα και λέω Βάσος του Λάρκου, ανοίγαν οι πόρτες και κατάφερα να κάνω μια καριέρα δική μου. Και στη δουλειά μου ήσουν το ποδόσφαιρο? Ναι.
τη δουλειά, να το πω, είναι ντροπή. Ο Τάκης, όλοι οι παίχτες τότε. Αρχικά ήταν να μπω στη λαϊκή, αλλά προτιμήσαν 5 άτομα πιάσα συνττότε στο Βαροσί και πιάσαν τον Κωστάκη Messenger, τον Κοτσινή. Εμένα ο Πελεκάνος πήρε μέσα στο Υπουργείο Συγκοινωνιών, που ήταν ο αδερφός του Λάμπρος ο Πελεκάνος, διευθυντή και πάνω στην Μπούτα, και έλεγε του από το Μιτσίγκα μια δουλειά. Και τότε δημιουργείται το Τμήμα Οδικών Μεταφορών. Και βάλαμε μέσα στη δουλειά. Με την αξία μου σιγά σιγά. Πήγαμε στο Βαρόσι και μετά. Μπήκα από το 70. Ναι, από το 70. Και μετά λέμε στον και στη Δασκάλα. Μετά λέμε στον. Ναι, μετά όταν έπιασες προαγωγές ήρθα Λάρνακα το 96-97. Όποια προαγωγές. Ήμουν υπεύθυνος Λάρνακας αμόχωστο. Σε τι δουλεύεις για τους σημαίνους και λέει θα ήθελα να παίζεις? Θα ήθελα διότι οι ευκαιρίες είναι τέτοιες. Αφού έχεις παίξει στο χόρτο λίγα χρόνια, δεν έπαιζα στο Τσακίρι. Έπαιξα στο χόρτο και έπαιξα και Ευρώπη στο χόρτο, ευτυχώς. Και μάλιστα μέσα σε χόρτο με τόσο νερό μέσα που πάμε τα 7. Άρα τι τους δουλεύεις, τις συνθήκες που κοίταξε, έχουν? οι συνθήκες που έχουν τώρα έχουν τα όλα έτοιμα. Γήπεδα, επιστημονική, Εμείς χτυπούσαμε το πόδι μας και πήγαμε σπίτι και βάλαμε πάγο μόνοι μας πάνω στον αστραγαλό για να μας περάσει ο πόνος να μπορέσουμε να ξαναπαίξουμε. Δεν μόνο να σου. Παρ' όλα αυτά όμως η δική σας εποχή, των πιο παλιών εννοώ, ήταν γεμάτη συναίσθημα, αγάπη μας, πανέλα, εκτιμάται περισσότερο πιστεύω ο κόσμος. Είπα σου το Άκη μου, προηγουμένως έκλαψα γιατί με βάλανε. Επομένως, πώς ένιωθες για την φανέλα που φορές? Τι σημαίνει για σένα η ανορθώση, ρε Βασό? Μεγάλη υπόθεση. Θα το σηκώνετε τρίχμα. Βλέπεις τι? Μεγάλη υπόθεση. Είναι το α και το μέγα για μένα. Μια μεγάλη ιδέα που μας... Μια μεγάλη ιδέα, η οποία με την προσφυγιά ειδικά μας έκαμε να την έχουμε μέσα μας συνέχεια. Έναν πόθο της επιστροφής, έναν πόθο του να ξανανιώσουμε εκείνα που χάσαμε, αλλά δυστυχώς βλέπω ότι δεν πάμε καλά. Έχεις επισκεφτεί την Κοντέα για την Αμοχώστον μετά το... Η δουλειά μου, όταν έχουν ανοίξει τα φράγματα, με ανάγκασε να πάω στο Πέρκαμος μαζί με ειδικούς αστυνομικούς που είχα στο τμήμα να βοηθήσουμε εκεί τον κόσμο. Και όταν τελειώσαμε τη βάρια μας, να πούμε, ώρα 4, οι νεαροί που είχαν μαζί μου 3 παιδιά, ο ένας ήταν από τη Μακράσικα, ο άλλος που τι είναι. Μακράσικα, Καλοψίδα και ο άλλος που τον Άγιο Θεόδωρο. Και μου λένε, κύριε Βάσο, πάμε και εμείς τώρα που τελειώσαμε, ήταν 4 το απόγευμα. Πάμε και εμείς τώρα που τελειώσαμε, να δούμε και εμείς στους τόπους μας, θα είμαι κοντά. Εσύ που είναι κοντά, εμείς που τη Μακράσικα, τέλος πάντων. Θεόδωρο μας έδωσε μια στολή να μας αφήγουν οι τους που είναι μέσα. Όχι, φέραμε πολιτικά. Άρα τα πολιτικά υπήρχε, πώς θα πέντε στολές, και σώσαμε. Και πήγαμε και κάναμε την βόρτα. Είναι το πατρικό σταγί. Πήγα στον τάφο του παπά μου, πρώτα. Το πρώτο πράγμα που πήγα. Υπήρχε ένας σπασμένος. Έπιασα έναν κομμάτι, ήταν ένας μεγάλος ωραίος τάφος, έπιασα έναν κομμάτι, μια άκρη που ήταν και εκείνος σε σταυρό. Και το έχω μέχρι τώρα στο σπίτι μου. Εντάξει. Το πατρικό σπίτι υπήρχε. Το πατρικό υπήρχε. Ήταν Κύπροι που ήταν μέσα από ένα χωριό της Λεμεσού. Κιλάνι, κάτι εδώ πάνω. Πολύ. Στο Μανδρέα από εκεί. Και ήδη στην Αμόχωστο. Στην Αμόχωστο ήταν με ένα γιαγιά μου, ο παππού μου. Όταν αρβωνιάστηκα και μετά, είχαμε το σπίτι πίσω από το φωτογραφείο της Δημοκρατίας. Πίσω από το... Είχαμε σπίτι, όταν επαντρεύτηκα εγώ το 1973 με την Τόρης. Και ο Σολέας παντρεύτηκε και εκείνος 4-5 μήνες μετά από μας και μέναμε μαζί. Νοικιάσα ένα διαμέρισμα το οποίο ήταν πίσω ακριβώς από το φωτογραφείο της Δημοκρατίας. Πίσω ήταν το ιατρό του Τίκη, το ιατρείο, και σε μια πολυκατοικία δίπλα ήταν το κερίδι που τη Λάρνα κάνει. Νοικιάσα το φλατ και μέναμε μαζί οι 4 μας. Ποια τα συναισθήματα σου επιστρέφοντας από Κοντέα και Αμόχωστο όταν τα είδες? Όταν σου πω ότι στο σπίτι της αδερφής μου και του γάμου μου ήταν στην μια πλατεία, το δικό μας, απέναντι της αδερφής μου, νεόχτησε στο σπίτι του 70-72,
πάνω κάτω. Είχε μαγαζί από κάτω η αδερφή μου. Τέλος πάντων, μπήκαν μέσα, οι άνθρωποι μας υποδέχτηκαν καλά. Και κεράσαμε μας στον καφέ μας και μου φωνάζει η γυναίκα, να πούμε, μαζί με την κόρη της που ήταν γύρω στα 17-18, ευκήγαν πάνω στα δωμάτια. Και το πρώτο πράγμα που μου έκαμε, έδωσε μου μία φωτογραφία του Κώστα Βασιλείου, του πεθερού μου, νύφθηκη, της αδερφής μου με γαμπρό μου, και μία του πρώτου του μωρού, πρόσωπο, τόσες μεγάλες. Πήγαμε πια τα κλάματα. Αυτά ήταν τα συναισθήματα. Ένα μέσο λέω την ιστορία. Δεν πάει στακτικά, ας πούμε. Εκεί μου επία ακόμα 2 φορές, δηλαδή μετά από την πρώτη που πήγα με τους υπαλλήλους μου, επία την εμέσως επόμενη Κυριακή, διότι ήταν καθημερινή εμείς που πήγαμε στην επία την εμέσως επόμενη Κυριακή για να πάει η οικογένεια όλοι να πάλι κάνουμε το τουρνέ, Κοντέα, Αμόχωστο, πήγαμε εκεί που πήγαμε στο Σαλαμίνια. Τέλος πάντων, και άλλες 2 με άλλους γνωστούς που θέλουν να πάθει να πω και πήγαινε μαζί 4-5 φορές. Έχει τώρα να πάω πάνω από 10-12 χρόνια και τώρα που άνοιξε η Δημοκρατία. Εγώ είχα φωτογραφίες πριν ανοίξει του Μαχαζιού. Τι έκαμε με το φωτογραφείο. Έχω τις μες στο αυτό μου. Ήθελα να πάω, αλλά λόγω του προβλήματος που έχει τώρα, δεν μπορούμε να πάμε, πού να την αφήσω. Ούτε εκεί μπορώ να την αφήσω στο αυτοκίνητο μέσα, διότι δεν δέχονται να πάει με αυτοκίνητο. Τι κέρδισες από το ποδόσφαιρο? Όπως είπα και πριν, εγώ έχω κάνει μια καλή καριέρα στη ζωή μου, ενώ στη δουλειά μου. Κατάφερα να φτάσω σε ένα καλό σημείο, να πούμε, που μου δίνει μια καλή σύνταξη. Και δόξα τω Θεώ, περνούμε καλά. Δεν ήθελα τίποτα άλλο. Η αναγνωρισιμότητα από τον κόσμο. Η αναγνωρισιμότητα είναι ότι όπου πάει να σε ρωτήσω. Αλλά εγώ πιστεύω ότι περισσότερο, επειδή ήταν και ο πόλεμος στη μέση και τούτες τις καταστάσεις ώρες, περισσότερο είναι αναγνωρισιμότητα είναι από τη διαιτησία. Ναι. Δηλαδή τον Λάρκο τον ξέρω διότι βλέπαν την τηλεόραση και φάτησα το ότι... Μπορεί να σε βρίζαν, δεν ξέρεις. Ό,τι για να κάνω. Έχω πολλούς στη Λεμεσόν ανθρώπους και μάλιστα πολλοί αελίστες οι οποίοι μου λένε όπου με βρίσκαν τότε που... Εντάξει, άστο τώρα. Τότε που ήταν γνωστά που παρέτησα. Κύριε Λάρκο, γιατί παρέτησε, εμείς δεν είχαμε παράπονο που λέω σου. Και οι αελίστες που ήταν να πούμε... Εντάξει. Στη διαιτησία είχαμε τα δικά μας, τα προβλήματα, περάσαμε τα εδώ εξασέντες. Μάλιστα, θες κάτι άλλο να πεις πριν τελειώσουμε, σας ρωτήσαμε. Να σας ευχαριστήσω για αυτό το πράγμα που κάνετε, διότι με τον καθένα μας κάτι να πιάσετε και να μπορέσετε να δημιουργήσετε κάτι για το μέλλον. Να μείνει ένα αρχείο που θα μείνει, ένα αρχείο που να μείνει για χρόνια. Εμείς να φύγουμε, να πάμε εκεί που θα πάμε. Και θα υπάρχει κάτι, αν με το καλό η Κύπρος πάει καλά, σαν Κύπρος. Και πάλι σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εμείς τον Βάσο Λάρκου. Άλλη μια συνέντευξη με έναν παλιό ποδοσφαιριστή που έβαλε και αυτός το λιθαράκι του, τη σφραγίδα του στο κυπριακό ποδόσφαιρο, ειδικά στην ανόρθωση και μετά στον ασύλ, αλλά και στον χώρο της διαιτησίας και όπως ακούσατε και τον ίδιο και στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Και γυναικείο και διεθνής. Αυτά. Από τον Παναγιώτη Βραχήμη και τον Παναγιώτη Κυριάκου που ήταν στην τεχνική επιμέρεια και από μένα τον Άγιο Κυριάκου ευχές για ό,τι καλύτερο.